πιτσιρικάς και τελικά βρέθηκε πίσω από το κάθισμα, μάλλον μέσα στο κάθισμα του οδηγού. Καλώς τον κριτή, τον κύριο Πολυανίτη. Γράμμα η συγκεκριμένη συμμετοχή με έναν Έλληνα οδηγό σε γερμανικό αυτοκίνητο με γερμανέζικο κινητήρα. Πετρόπουλος. Για να δούμε λίγο Τάκης Κωνσταντάρας που το λέω τώρα. Πάρα πολύ σβέλτο, παραγωγή καπνού. Πολύ ωραία περάσματα λοιπόν από την προπόνηση κιόλας. Τώρα η προπόνηση έχουμε τα μονάδα απολογημένα. Ακούστε ποτέ να βρικάτε. Φαντάζομαι λοιπόν να κάνεις περίπου να τον έχεις πίσω και να πατάει από μαγεία. Να δούμε λίγο κάνει το στραβά. Για την ιστορία να πούμε ότι οι οδηγοί καλούνται να οδηγήσουν σκληρά μέσα στην ασφάλτητη διαδρομή. Κάθε ρόδα που βγαίνει έξω νομίζω δύο ρόδες ακύρωση, αλλά αν βγάλει και μία ρόδα διαδρομής.
το δουν πάρα πολλές φορές. Είναι στην εκκίνηση, λίγο μετά την αξίδα της Red Bull. Και να ξεκινήσουν μετά ένα γλυκό και στρατό drift μέχρι το τέλος του βαθμολογημένου μαζί που είναι κάτω στην τρίτια της Red Bull. Αν μπορείτε να την παρατηρήσετε, έτσι μια μικρή διαφορετική πέντα. Σαν και εμένα. Κάτι live. Για να δούμε, Γιώργος Τσιλιμπώνης, εκεί από τη Θεσσαλονίκη και τον βλέπω μιλήσει πολύ χαλαρά, δεν θα επιτεθεί στην πρώτη.